Κύριε Παπανδρέου, κάνετε μπάνιο μέσα στο καταχύμωνο. Καταρχήν, δεν κρυώνετε? Είναι θέμα συνήθειας. Δεν υπάρχει, και νομίζω η συνήθεια πρώτα απ' όλα για μένα είναι από τα χρόνια που ήμασταν στο εξωτερικό, εξορία τότε επιχούντας και νοσταλγούσαμε την Ελλάδα και δεν είχαμε τη θάλασσα στον Καναδά και στη Σουηδία. Είχαμε όμως τις λίμνες του Καναδά και της Σουηδίας και βέβαια το καλοκαίρι, ακόμα και το καλοκαίρι, η λίμνη είναι πολύ κρύα. Λοιπόν, συνήθισα εκεί, οπότε το χειμώνα στην Ελλάδα είναι ουσιαστικά περίπου η θερμοκρασία που το καλοκαίρι είναι στις λίμνες στη Σουηδία και στον Καναδά. Είναι το κολύμπι το αγαπημένο σας σπορ ή τι άλλο σπορ κάνετε? Κάνω πολλά σπορ. Ένας πολιτικός που θέλει να κάνει σπορ έχει περιορισμένο χρόνο. Γι' αυτό προσπαθώ να κάνω σπορ τα οποία έχουν μια ευκολία. Με ποια έννοια? Ότι όποτε βρίσκομαι κοντά στη θάλασσα, είτε είναι στην Αθήνα, είτε είναι στην Πάτρα, στην Αχαΐα, βρίσκω την ευκαιρία να βάλω το μαγιό μου και να πέσω στη θάλασσα. Και άλλα σπορ, το τρέξιμο, το τζόγκινγκ, απλές γυμναστικές. Η ενασχόλησή σας με την πολιτική σας έχει κλέψει χρόνο? Θα θέλετε να κάνετε περισσότερα σπορ δηλαδή και δεν μπορείτε? Οπωσδήποτε η πολιτική έχει απαιτήσεις χρονικές, πολύ μεγάλες, αλλά για μένα η γυμναστική είναι χρέος. Χρέος και προς τον εαυτό μου, διότι λειτουργώ καλύτερα όταν κάνω γυμναστική, πιο καθαρό το μυαλό μου, πιο υγιής και τελικά αποδίδω περισσότερο και στην πολιτική και στη δουλειά μου δηλαδή. Καλημέρα στα λεβεντόπεδα του ραδιοφώνου. Καλημέρα λοιπόν, γεννηθήκαμε και θα πεθάνουμε προβοκάτορες. Όσο λοιπόν υπάρχουν άνθρωποι που ψηφίζουν Παπανδρέου, τόσο και εμείς θα θυμόμαστε ωραίες στιγμές και πολιτικές, αλλά και χιουμοριστικές, ρε σύντροφοι. Γιώργο, πολύ ωραίο. Καλημέρα. Γεια σου κύριε Μιχάλη. Γεια σου Γιωργάκη. Γεια σου, τι κάνεις κύριε Βαρτία και αυτό και Σπασία. Πώς, γεια, τι κάνει, καλά, ο Στέλιος, καλά, γεια. Είναι και ο Καρατζαφέρης τώρα, τον ξαναβγάλανε στο 1,4, σου λέει κάτσε να εξαντλήσουμε τις πιθανότητες. Στελέχη τώρα ο φασισμός, γεννάει, έχει κι άλλα από πίσω, δεν είναι μόνο ο Βορίδης. Ακαδημία το έχει κάνει το κόμμα του Καρατζαφέρης. Από την άλλη βέβαια ο Γιώργος έχουν αμολυθεί εδώ πέρα με την καλή έννοια, βρε σύντροφοι, και οι Παπανδρεϊκοί, οι οποίοι πλέον δεν είναι Πασόκ, όχι προς Θεού, δεν είναι με το Πασόκ του Βενιζέλου, μήτε με το Πασόκ του Σιμίτη, μήτε με το παλιό Πασόκ, με το απαρχαιωμένο Πασόκ του πατέρα Παπανδρέου. Πλέον είναι Παπανδρεϊκοί, αλλά και γαπικοί, όπως λένε πολλοί. Τι κι αν είναι μεροκαματιάριδες, τι κι αν τους μειώθηκαν οι μισθοί, όχι. Αυτοί είναι με τον Παπανδρέου. Και μην νομίζετε, το γεγονός ότι οι δημοσκοπήσεις τους πάνε χαμηλά, προβοκάτσια. Μην νομίζετε, όχι καλέ. Λοιπόν, κατά τα άλλα έχεις ανθρώπους όπως τον άλλο με το ποτάμι, ο οποίος όταν ρωτήθηκε ξανά πού πρέπει να είναι ο βασικός μισθός, γύρισε και είπε ότι ο βασικός μισθός πρέπει να κυμαίνεται με βάση τα δεδομένα της αγοράς. Κατάλαβες, μεροκαματιάρη, που ετοιμάζεσαι να ψηφίσεις Θεοδωράκη? Με βάση τα δεδομένα της αγοράς. Σε κάτι που να σας θυμίσω ότι συμφωνεί και ο Τζίμερος, ο ακροδεξιός, ο χορηγούμενο Τζίμερος. Εδώ πέρα λοιπόν τα πράγματα είναι σοβαρά. Γιατί τι θέλει να πει τώρα ο Θεοδωράκης, όχι ο Μίκης, ο άλλος ο Θεοδωράκης που κατεβαίνει με το ποτάμι, ο ποτάμις. Τι θέλει να πει ο ποιητής όταν λέει ότι πρέπει ο μισθός να κυμαίνεται με βάση τα δεδομένα της αγοράς? Ότι δηλαδή θα πηγαίνεις τώρα εσύ σε μια επιχείρηση, η οποία θα σου λέξει κάτι εδώ πέρα δεν βγαίνω, δεν υπάρχουν συλλογικές συμβάσεις, κάτσε εδώ πέρα να μιλήσουμε εκ του μηδενός. Θα είσαι εσύ ένα χρόνο άνεργος, ταλαιπωρημένος, κουρασμένος, πεινασμένος και δεν θα έχει συλλογική σύμβαση. Όχι. Θα σου λέει, κοίταξε φίλε μου, εδώ η αγορά κυμαίνεται στα 250 ευρώ, στα 350, στα 100. Εδώ δεν έχουμε οίκα, δεν έχουμε ένσημα. Έτσι πηγαίνει. Αυτός είναι ο Θοδωράκης. Εσύ λοιπόν που ετοιμάζεσαι και τώρα που κάνουμε ανασκαφή των πεπραγμένων του τι είπε ο καθένας, εσύ που ετοιμάζεσαι λοιπόν να ψηφίσεις Θεοδωράκη, να τα κοιτάς αυτά. Εσύ που είσαι φιλελεύθερος και θέλεις να ψηφίσεις Σαμαρά, να δεις τι είπε στον Εύρο. Ότι έλα να σου πω, δεν θα μπαίνουν εδώ πέρα οι λαθρομετανάστες και θα θέλουν και περίθαλψη. Κατάλαβες? Κατάλαβα να λες. Αυτός είναι ο Σαμαράς. Ο Σαμαράς είναι ο άνθρωπος που πήγε στον Εύρο και βγάλε φωτογραφίες και γύρισε και είπε ότι έλα να σου πω, λαθρομετανάστες τώρα δεν θα το θέλει ο λαός. Ο λαός της Ελλάδας δεν θα θέλει, σύμφωνα με τον κύριο Σαμαρά, οι λαθρομετανάστες, όπως τους είπε, να έχουν περίθαλψη. Όχι καλέ. Τι λες τώρα? Σαμαράς και ξερό ψωμί εσύ, σύντροφε. Να πας εκεί, να πας Σαμαρά.